What's up guys, welcome back to another video. Σήμερα πήγα στο Ultraflex να κάνω chest και θα σας δείξω 3 από τις αγαπημένες μου ασκήσεις για να μεγαλώσει το στήθος σας. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, κάναμε τα γνωστά, λίγες πόζες με λίγο pump μετά τα warm-up sets. Always practicing posing γιατί είναι ένα sport specific skill. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι σταμάτησα να κάνω στο chest day incline dumbbell press γιατί παρόλο που κάνω μόνο 30 μοίρες inclination ένιωθα αρκετά τα anterior deltoids και επίσης ήταν πολύ taxing σε ενέργεια να παίρνεις τα dumbbells από το έδαφος, να τα βάζεις πάνω στα γόνατά σου και να τα διαχειρίζεσαι. Πριν καν ξεκινήσει το set σου, ήσουν κουρασμένος. Ειδικά με τα 57,5 κιλά στο κάθε χέρι, όπως βλέπεις εδώ στο βίντεο. Οπότε, καθώς είμαι fortunate enough, χρησιμοποιώ αυτό εδώ το incline chest press machine της Atlantis, το οποίο είναι εξαιρετικό, φιλικό και safe για να χτίσει ένα τεράστιο στήθος. I worked my way up to 5 plates for 2 heavy working sets for 6 reps, το οποίο ήταν κάπως surprising, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα I was feeling weak στα 4 plates. Μετά έκανα λίγες πόζες ακόμα γιατί υπήρχε ένα decent pump και προχώρησα στη δεύτερη άσκηση όπου έκανα flat smith chest press με ένα πιο κλειστό grip. Worked my way up to 3 plates και μπορώ να πω ότι ήταν αρκετά δύσκολο, αλλά τα gains και τα αποτελέσματα έτσι έρχονται όταν πιέζεσαι και όταν βγαίνεις από το comfort zone. Τέλος, έκανα standing supported cable pec fly, kind of a long ass name if you ask me, αλλά εκείνη την ώρα ήταν όλα τα seated pec fly machines πιασμένα. Τίποτα ιδιαίτερο εδώ, απλώς brace your core, κάνε full range of motion, επιβράδυνε την ταχύτητα της εκτέλεσης της κίνησης λίγο πριν τελειώσει η αρνητική, and there you have it, gains on the menu boys. Furthermore, στο πρόγραμμα είχα ένα variation για rear delts, πίσω μοίρα δελτιοειδή, για αυτό το much desirable 3D look. Κάνω rear delts 3 times per week, δηλαδή σε όλα τα upper body training sessions και τελείωσα την προπόνησή μου με ένα tricep press down, mostly known as tricep extension, αλλά εγώ εδώ κάνω press προς τα κάτω. Το stimulus ή ερέθισμα είναι κατευθείαν στο medial head του τροχέφαλου, μετά στο long head και επειδή είναι press down λίγο λιγότερο στο lateral head. Εάν θες και εσύ να φτάσεις στο σώμα που ονειρεύεσαι, μπες στο link στο προφίλ μου και βρες τη φόρμα για το online coaching, συμπλήρωσέ την και έλα να δουλέψουμε μαζί. Αυτά για σήμερα. Εάν έφτασες μέχρι εδώ, thank you for watching. I will see you in the next one. Peace. I'm out, guys.